γκολ. Αυτό γκολ του Σκίρτελ. Ουσιαστικά του Μούχα. Αλλά θα χρεωθεί στον Σκίρτελ στο 44. Δεν υπάρχει ελαφρυντικό ότι είχε καμία λακκούβα. Δεν παίζουμε στον Ταύρο, στο Καραϊσκάκι παίζουμε. Για να το ξαναδούμε. Επιστροφή της μπάλας από τον Σκίρτελ. Μούχα. Όχι, δεν υπάρχει κανένα ελαφρυντικό. Μπάλα περνάει κάτω από το πόδι του. Το έβαλε πολύ άσχημα, δεν έβαλε το εσωτερικό. Γι' αυτό και λέμε πάντα στους center back, όταν επιστρέφουν την μπάλα στον τερματοφύλακα να την επιστρέφουν εκτός εστίας. Για να μην γίνει αυτό που έγινε τώρα εδώ. Κοίταξε πώς βάζει το πόδι το δεξί ο Μούχα. Με το εξωτερικό. Εδώ σε παιδάκια 10 χρονών τους λες. Κοντρόλ πήγε να κάνει. Σε παιδάκια 10 χρονών τους λες ποτέ με το εξωτερικό. Πάντα με το εσωτερικό. Το σταμάτημα της μπάλας. Καλοδεχούμενο το δώρο.